Καλησπέρα σας. Βρίσκομαι στο TGI Fridays μαζί με τον Τάσο, τον καλοφωλιά σεφ των TGI Fridays εστιατορίων. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί κατάφερε επιτέλους και έπεισα τον σεφ μας να μου αποκαλύψει το μυστικό της επιτυχίας της αγαπημένης μου σαλάτας, η οποία είναι η Fruits and Nuts Super Salad. Πάρτε τετράδιο, χαρτί, μολύβι, στυλό, ό,τι έχετε πρόκειρο, γιατί μαζί θα μάθουμε πώς φτιάχνουμε αυτή την τόσο θρεπτική σαλάτα που μας δίνει και ενέργεια, μας δίνει και δύναμη και όλα αυτά φυσικά γιατί εδώ στα TGI Fridays έχετε δημιουργήσει κάποια πιάτα ολοκληρωμένα που μας κάνουν να αισθανόμαστε καλά με πολλές και ουσιαστικές θρεπτικές αξίες. Το Living Well λοιπόν. Ζούμε καλά. Γιατί στην Ελλάδα έχουμε μάθει και θέλουμε να ζούμε καλά. Έχουμε λοιπόν φρέσκο χυμωρολιού, αποξηραμένα κράμπερις, μέλι, ελαιόλαδο, μουστάρδα Dijon και αλάτι. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να μας πεις τώρα πώς κάνουμε τη διαδικασία. Με το χυμωρολιού, με τα κράμπερις και το μέλι και το αφήνουμε περίπου να πέσει στη μέση, στο μισό. Πολτοποιούμε στην πρώτη φάση το dressing και μετά προσθέτουμε περίπου μια κουταλιά της σούπας μουστάρδα Dijon, μια κουταλιά του γλυκού αλάτι και περίπου στα 250 ml ελαιόλαδο. Μπαίνει σιγά σιγά ενώ χτυπάμε το dressing, οπότε να πάρει όγκο και να δέσει. Το λάδι πρέπει να μπαίνει στο τέλος γιατί δένει όλο το dressing και παίρνει περισσότερο. Έτσι είναι η διαδικασία και τα βήματα για να κάνουμε το dressing της συγκεκριμένης σαλάτας και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Λοιπόν, πάμε στα υλικά της σαλάτας μας. Ότι η συγκεκριμένη σαλάτα πήρε την ονομασία Fruits and Nuts Super Salad και το Super Salad βγήκε επειδή ακριβώς έχει πολλά δυναμωτικά συστατικά. Όπως σπανάκι, έχουμε baby σπανάκι, έχουμε μαρούλι φρεσκοκομμένα, όλα τα υλικά, έχουμε αποξηραμένα βερίκοκα, έχουμε αποξηραμένα σίκα, έχουμε χοντροκομμένα καρύδια, κόκκινο λάχανο και πράσινο μήλος. Χαμογελάω γιατί μου αρέσει τόσο πολύ αυτή τη σαλάτα από τα κομμάτια όλα απ' έξω. Η σαλάτα αυτή που φτιάχνουμε είναι για ένα άτομο. Είναι για ένα άτομο. Είναι ατομική. Ωραία, παίρνουμε λοιπόν πόσο μαρούλι. Περίπου 60 γραμμάρια, μια γεμάτη κούφτα χοντροκομμένο μαρούλι. Και παίρνουμε και το baby σπανάκι που έχει πάρα πολύ σίδηρο. Μετά θα προσθέτουμε το χοντροκομμένο καρύδι μέσα. Το χοντροκομμένο καρύδι πρέπει να τα κάνουμε με τη σειρά που μας λέει ο Τάσος. Χοντροκομμένο καρύδι, πόσο καρύδι, Τάσο? 30 γραμμάρια, 3 με 4 κουταλιές της σούπας. 3 με 4 κουταλιές της σούπας. Μετά τα αποξηραμένα βερίκοκα περίπου και το dressing. Είδες. Θα πάμε τη σειρά. Το dressing, μην βάλετε το σίκο. Πρώτα το dressing. Γιατί? Για να δώσουμε, να βάλουμε τα υπόλοιπα στην παρουσία της σαλάτας να είναι πιο εμφανής. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα θα ανακατέψω, για να πάει το dressing παντού. Θα ήθελα να μου μιλήσεις για τα υπόλοιπα πιάτα Living Well που μπορούμε να έρθουμε και να δοκιμάσουμε στα TGI Fridays. Έχουμε τη Strawberry Field Salad που είναι εποχιακή σαλάτα. Έχουμε ένα συνδυασμό με γαρίδες και κοτόπουλο ή γαρίδες και σολομό που συνοδεύονται από ένα αρωματικό ρύζι, το tomato basil salsa και αντίστοιχα με σολομό. Άρα στα TGI Fridays μπορούμε να έρθουμε και να φάμε πάρα πολύ καλά, γιατί και οι μερίδες πρέπει να πούμε ότι είναι αρκετά μεγάλες σε όλα τα πιάτα και να έχουμε και ισορροπημένα γεύματα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και φυσικά ότι όλα είναι φρεσκοκομμένα υλικά. Λοιπόν, και αυτή λοιπόν εδώ είναι η αγαπημένη μου σαλάτα Fruits and Nuts Super Salad που αν τη δοκιμάσετε θα γίνει και δική σας αγαπημένη σαλάτα και όχι μόνο. Αξίζει λοιπόν να έρθετε σε ένα από τα καταστήματα TGI Fridays και να δοκιμάσετε τα πιάτα Living Well. Γιατί και πολύτιμα θρεπτικά συστατικά έχουν σε όλα τους τα πιάτα και θα νιώσετε απίστευτη ευεξία. Ολόφρεσκα λοιπόν υλικά, υπέροχες γεύσεις, πολύτιμα θρεπτικά συστατικά, αυτή άλλωστε είναι και η συνταγή κάθε πιάτου Living Well στα TGI Fridays. Λοιπόν, Τάσο, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που μας αποκάλυψες το μυστικό για αυτή την υπέροχη πραγματικά σαλάτα και εύχομαι να ξανασυνοδευτούμε. Ελπίζω. Για να αποκαλύψουμε και άλλο μυστικό σαν αναγνώσεις στο coin.gr. Να είσαι καλά. Ελάτε.